Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα και από μένα. Θα μου επιτρέψετε και εμένα να ξεκινήσω λέγοντας τις θερμές ευχαριστίες στους διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης. Άλλωστε, νομίζω ότι οφείλουμε να παραδεχθούμε ότι το Voria.gr είναι μια ιστοσελίδα η οποία διακρίνεται τόσο για τη μαχητικότητά της, όσο για τη σοβαρότητά της και την αντικειμενικότητά της. Και έχει κάνει και σημαντικές αποκαλύψεις τους τελευταίους μήνες για τα συγκοινωνιακά προβλήματα που αντιμετωπίζει η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της χώρας μας, η Θεσσαλονίκη. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω με μια διαπίστωση. Μια θλιβερή διαπίστωση, αν θέλετε, για την πόλη, αλλά και για το επιβατικό κοινό της Θεσσαλονίκης. Μιλάμε για τη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της χώρας μας, για την οποία όλοι μας οραματιζόμαστε να γίνει κάποτε το πραγματικό κέντρο και η πραγματική πρωτεύουσα των Βαλκανίων, και τις οποίες οι συγκοινωνιακές υποδομές προσομοιάζουν με αυτές τριτοκοσμικής χώρας. Και θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω με το μετρό και τις τεράστιες και τις αδικαιολόγητες καθυστερήσεις που έχουν γίνει σε αυτό το έργο και όλα τα λάθη του παρελθόντος που έχουν γίνει σε αυτό το έργο. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα με τη σειρά. Η διεθνής εμπειρία καταδεικνύει ότι για να γίνει ένας υπόγειος σιδηρόδρομος, δηλαδή για να γίνει ένα σύγχρονο μετρό, χρειάζονται συνήθως 7 χρόνια προετοιμασίας και 7 χρόνια κατασκευής. Τι έχει γίνει λοιπόν στο μετρό Θεσσαλονίκης? Η πρώτη δημοπράτηση ξεκίνησε το 1993 επί ημερών Νέας Δημοκρατίας. Όταν η κυβέρνηση αυτή έπεσε και ήρθε η κυβέρνηση στο ΠΑΣΟΚ, ακυρώθηκε η δημοπράτηση και ο διαγωνισμός και έπρεπε να περάσουν, θα θυμούνται οι πολιότεροι, 10 ολόκληρα χρόνια για να φτάσουμε στο 2003 και να γίνει τότε το πρώτο στάδιο της τότε δημοπράτησης, το οποίο διακρινόταν σε δύο φάσεις. Η μία φάση ήταν η εκδήλωση ενδιαφέροντος και η άλλη φάση ήταν αυτή της υποβολής προσφορών. Το 2004 οριστικοποιείται η μελέτη, στα επόμενα 2 χρόνια έχουμε τις τελικές μελέτες, έχουμε την ανέβρεση της χρηματοδότησης και το 2006 έχουμε την υπογραφή της σύμβασης. Το έργο λοιπόν ξεκινάει σιγά-σιγά, πηγαίνει παρά τα προβλήματά του με ικανοποιητικούς ρυθμούς μέχρι το 2009 και ένα έργο που είχε γίνει ανέκδοτο γιατί όλοι το εξαγγείλανε και πότε δεν ξεκινούσε, τελικά ξεκίνησε την περίοδο 4-9. Αλλά δεν θέλω να σταθώ εκεί γιατί πραγματικά δεν θέλω να δώσω πολιτική χρειά στην αντιπαράθεση αυτή. Φτάνουμε στο 2010. Όλοι γνωρίζετε ότι τότε ξεκινάνε τα προβλήματα. Η ανάδοχος εταιρεία που είναι επικεφαλής της κοινοπραξίας αρχίζει και έχει τεράστια οικονομικά προβλήματα. Το μετρό τελικά βαλτώνει. Έρχεται η οικονομική κρίση, έρχεται το μνημόνιο. Και για να είμαστε ειλικρινείς, από το 2010 μέχρι το 2015, στην ουσία δεν γίνεται τίποτα ουσιαστικό. Ο εργολάβος με αφορμή και με δικαιολογία το κόστος για τις αρχαιολογικές ανασκαφές αρχίζει και έχει τεράστιες απαιτήσεις από την πολιτεία. Οι κυβερνήσεις αρνούνται να καταβάλουν τα υπέρογκα αυτά ποσά, ο εργολάβος πάει στη διαιτησία και τελικά καταφεύγει στη διαιτησία και σε πολλές περιπτώσεις δικαιώνεται. Η νέα κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ το 2015 και ιδιαίτερα μετά το καταστροφικό πρώτο οχτάμινο της περίοδου Βαρουφάκη και αυτού προσγειωθήκαμε όλοι στην ευρωπαϊκή πραγματικότητα, συμφωνεί ή αν θέλετε μερικοί έχουν πει ότι ενδίδει, αλλά εγώ δεν θα πάω τόσο μακριά, στις απαιτήσεις του εργολάβου. Βέβαια, αφού έχουν επιδικαστεί υπέρ του εργολάβου τα ποσά αυτά. Και εδώ θα σας πω ευθαρσώς ότι πολύ καλά έκανε ο Υπουργός και πολύ καλά έκανε η κυβέρνηση που τελικά έδωσε αυτά τα 150 εκατομμύρια και ξεκίνησε το έργο. Αλλά να σας θυμίσω ότι σε αυτό το σημείο, ότι εδώ πέρα είχαμε ένα πρόβλημα, όπως είπανε όλοι οι προλαλήσαντες, με τις αρχαιολογικές ανασκαφές. Και θυμίζω σε αυτό το σημείο ότι αρχικά αυτό που είχε προταθεί ήταν να γίνει ό,τι είχε γίνει και στην Αθήνα. Δηλαδή, να σηκωθούν τα αρχαία προσωρινώς και μετά να τα επανατοποθετήσουμε πίσω στους σταθμούς. Τότε κατεγράφει πλήθος αντιδράσεων. Πρωτοστάτησε ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο οποίος
προσέφυγε στο ΣΤΕ και αυτή η απόρριψη και το ΣΤΕ απέρριψε το 2016 το αίτημά του. Εν τω μεταξύ όμως, με αυτή την προσφυγή στο ΣΤΕ, είχαμε μία επιπλέον καθυστέρηση τουλάχιστον 2 και 3 ετών στην συνέχεια του έργου του μετρό. Να σας θυμίσω ότι τελικά έχουμε καταλήξει στην αρχική απόφαση, δηλαδή να σηκωθούν τα αρχαία και να επανατοπιστούν μετά σε κάποια φάση πίσω. Όλοι αυτοί λοιπόν που φώναζαν τότε, σήμερα σιωπούνε. Τώρα τι γνωρίζουμε για το μετρό? Γνωρίζουμε ότι το μετρό θα ξεκινήσει τη λειτουργία του, κατά πάσα πιθανότητα το 2020, χωρίς τους δύο βασικούς σταθμούς της πόλης. Δηλαδή αυτούς του Ελευθερίου Βενιζέλου που αρέσει στον κύριο Υπουργό για να μην μπερδευόμαστε και της Αγίας Σοφίας, που θα είναι έτοιμο το 2023 αυτοί οι δύο σταθμοί. Δηλαδή, κύριε Μιλόπουλε, έχουμε ξαναβρεθεί. Καταρχήν, θα ήθελα να με διακόπτετε, πρώτον. Δεύτερον, αυτά τα λέει ο εργολάβος. Και εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Ζωή να έχουμε μέχρι το 2023. Και αυτά είναι που λέει ο ανάδοχος. Και θα σας παρακαλούσα, λίγη αστική ευγένεια, έχετε όλο τον χρόνο μετά, να βγείτε και να πείτε αυτά τα οποία πιστεύετε. Η Θεσσαλονίκη, λοιπόν, μπορεί σήμερα να μην έχει μετρό και γι' αυτό να υπάρχουν ευθύνες κυρίως των προηγουμένων ετών, αλλά έχει μια κυβέρνηση σήμερα που τι λέει? Δίνει μια πολύ ωραία εξαγγελία και λέει ότι εμείς θα κάνουμε επεκτάσεις στις δυτικές συνοικίες, στις πιο υποβαθμισμένες συνοικίες. Αυτό το κάνει ο κύριος Σπύρτζης, χωρίς να έχει προβεί σε καμία μελέτη, χωρίς να έχει αναφερθεί πού θα βρει χρηματοδότηση για το έργο αυτό, και τι κάνει, όπως κάνει πάντα η κυβέρνηση αυτή, δυστυχώς, το έκαναν και οι παλιότερες κυβερνήσεις πολλές φορές, εξαγγέλουμε τεράστια έργα χωρίς συγκεκριμένες μελέτες και χωρίς χρονοδιάγραμμα. Όλοι λοιπόν, κύριε Υπουργέ, επιθυμούμε την επέκταση του μετρό και στα δυτικά προάστια, τα οποία όλοι γνωρίζουμε ότι είναι τα πιο υποβαθμισμένα. Αλλά επιτρέψτε μου να σας πω για άλλη μια φορά, σας το έχω πει πολλές φορές στη Βουλή, ότι δεν είναι υπεύθυνο να εξαγγέλουμε έργα όταν δεν γνωρίζουμε πόσο θα κοστίσουν, πώς θα χρηματοδοτηθούν, πώς θα γίνουν από τη στιγμή που δεν έχετε καμία ούτε καν προμελέτες για την επέκταση και ποιος είναι ο χρονικός ορίζοντας ολοκλήρωσης ενός έργου. Εν κατακλείδη για το μετρό, και έκανα αυτή την ιστορική αναφορά, για να έχουμε μια πλήρη εικόνα τι έχει γίνει όλα αυτά τα 20-30 χρόνια. Το 2020 θα έχουμε μετρό στη Θεσσαλονίκη. Το μετρό αυτό όμως θα είναι ένα ελιπέστατο μετρό, χωρίς, κατά πάσα πιθανότητα, τους δύο κεντρικούς σταθμούς, αυτούς δηλαδή της Ελευθερίου Βενιζέλου και της Αγίας Σοφίας. Μιλάμε λοιπόν για ένα κολοβό, θα μου επιτρέψετε να πω, μετρό, και αν όλα πάνε καλά, ο κύριος Μιλόπουλος έχει διαφορετική άποψη, θα είναι έτοιμοι αυτοί οι δύο σταθμοί το 2023. Αυτή είναι η ιστορία του μετρό, αυτή είναι η πονεμένη ιστορία του μετρό Θεσσαλονίκης και η αλήθεια όμως είναι, παρά από αυτά σας είπα, ότι μετά το 2015 το μετρό πραγματικά προχώρησε με γοργά βήματα. Διότι νομίζω ότι πρέπει κάποτε να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και έρχομαι τώρα στο φλέγον ζήτημα, στο φλέγον, αν θέλετε, συγκοινωνιακό ζήτημα, σε αυτό που έχει να κάνει με τον ΟΑΣ Θεσσαλονίκης. Ένα θέμα που έχει ταλαιπωρήσει στο παρελθόν και συνεχίζει να ταλαιπωρεί τους κατοίκους της περιοχής και στον οποίο υπάρχουν ευθύνες και των προηγουμένων κυβερνήσεων για το τρόπο διαχείρισης του παλαιού καθεστώτος του ΟΑΣ. Υπάρχουν όμως, θα μου επιτρέψεις να πω, ακόμα μεγαλύτερες ευθύνες για τη σημερινή κατάσταση που βρίσκεται ο οργανισμός και για την πλέον αποτυχημένη προσπάθεια κρατικοποίησής της. Ξέρετε, κυρίες και κύριοι, εμείς, όπως κάνουμε κριτική στην κυβέρνηση, πολλές φορές, ειδικά εμείς οι νέοι πολιτικοί, πρέπει να έχουμε το θάρρος και τη γενναιότητα να αναγνωρίζουμε ότι είχαμε κάνει λάθη στο παρελθόν. Όπως ότι δεν είχε προχωρήσει η κυβέρνηση Σαμαρά με αποφασιστικά βήματα το 2014, στον εξορθολογισμό του τότε ΟΑΣΤ. Όμως, τι γίνεται σήμερα? Σήμερα έχουμε μια κατάσταση σε έναν οργανισμό
που έχει περάσει 17 μήνες υπό κρατικό έλεγχο. Και πριν ξεκινήσουμε να ξεδιπλώνουμε το πρόβλημα στον ΕΟΑΣΤ, νομίζω ότι είναι χρήσιμο να δούμε τι γίνεται στην υπόλοιπη Ευρώπη. Οι συγκοινωνίες σε όλες τις πόλεις της Ευρώπης που προέρχονται από φορείς, είτε δημόσιους είτε ιδιωτικούς, σπάνια καλύπτουν το κόστος τους από τα έσοδα των εισιτηρίων τους και ως εκ τούτου επιδοτούνται. Ο μέσος όρος της επιδότησης των αστικών συγκοινωνιών στην Ευρώπη κυμαίνεται από 40 μέχρι 60%. Να δούμε λοιπόν ποια είναι η πραγματικότητα σήμερα στη Θεσσαλονίκη. Ο ΑΣΤ σήμερα έχει ετήσια έσοδα 30 με 35 εκατομμύρια ευρώ, ενώ λαμβάνει κατά μέσο όρο 5 εκατομμύρια ευρώ επιδότηση από το ελληνικό δημόσιο. Του τέστην 60 εκατομμύρια ενίσχυση από το ελληνικό δημόσιο ετησίως. Όταν λοιπόν η νόρμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι 40 με 60%, η περίπτωση του ΑΣΤ είναι 200%. Αυτό, Υπουργέ μου, είναι η συνέπεια και το αποτέλεσμα της κρατικοποίησης για το οποίο πολλές φορές μας λέτε ότι είστε υπερήφανος. Και ακόμα δεν γνωρίζουμε και κάτι άλλο. Ποιο θα είναι το κόστος της εκαθάρισης του οργανισμού και τι θα γίνει τελικά με τις διεκδικήσεις που έχουν οι παλιοί μέτοχοι και οι οποίοι έχουν προσφύγει στη δικαιοσύνη και η δικαιοσύνη θα αποφασίσει, και όχι εσείς, Υπουργέ, ποιο θα είναι τελικά το κόστος αυτής της εκαθάρισης. Δεν θα το αποφασίσει η εκτελεστική εξουσία αυτό. Ποια είναι λοιπόν η αντίληψη περί αστικών συγκοινωνιών που διέπει το Υπουργείο, ειδικά σε σχέση με τη Θεσσαλονίκη. Ποια είναι, άμα θέλετε, η κοσμοθεωρία του ΣΥΡΙΖΑ. Πως το σύνολο των οικονομικών δραστηριοτήτων πρέπει να ασκείται από το κράτος. Και ότι οι ιδιωτικές εταιρείες, ακόμα και αν λειτουργούν κάτω από την αυστηρή εποπτεία του κράτους, και ακόμα και όταν αποκομίζουν ένα αλληλογισμένο κέρδος, αυτό αφαιρείται από το κοινωνικό σύνολο. Η ιστορία όμως στην Ευρώπη έχει δείξει ακριβώς το αντίθετο. Ότι οι ιδιώτες πάροχοι υπό προϋποθέσεις είναι πιο αποτελεσματικοί και λειτουργούν με χαμηλότερο κόστος προσφέροντας καλύτερες υπηρεσίες. Αυτό μας λέει το παράδειγμα πολλών άλλων πόλεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σήμερα στη Θεσσαλονίκη και έπειτα από την κρατικοποίηση, ποια είναι η εικόνα που έχουμε. Θα σταθώ μόνο σε τρία, διότι δεν έχω το χρόνο να σταθώ σε περισσότερα. Πρώτον, διότι έχουν ακουστεί πολλά πράγματα για νούμερα, τα οποία με όλο το σεβασμό δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Και τα νούμερα τα οποία έχουμε εμείς ως αξιωματικής αντιπολίτευσης, κύριε Υπουργέ, είναι τα εξής. Από ένα στόλο 610 λεωφορείων, τα διαθέσιμα προς λειτουργία σήμερα είναι 550. Προς επισκευή βρίσκονται τα 140. Από τα 410 λεωφορεία που είναι λειτουργικά ο μέσος όρος των κυκλοφορούντων λεωφορείων, το 2018 είχαμε στους δρόμους της Θεσσαλονίκης μόνο 350 λεωφορεία. Όταν το 2016, επί του παλαιού προβληματικού ΟΑΣΤ, ήτανε 480. Η κατάσταση αυτή είναι ζωφερή. Και ξέρετε κάτι, τι βιώνουν οι μη προνομιούχοι άνθρωποι που υποτίθεται ότι εσείς ως αριστερή κυβέρνηση πρέπει να στηρίξετε και είναι αυτοί που χρησιμοποιούν τις αστικές συγκοινωνίες στη Θεσσαλονίκη. Τα παράπονα των δημάρχων είναι δεδομένα. Πολλές φορές, μάλιστα, είναι και σκληρά. Όλων των δημάρχων, κύριε Υπουργέ, της Θεσσαλονίκης. Όχι μόνο των δημάρχων που πρόσκυνται στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Δεύτερον, η κατάσταση των εσόδων μιλάει από μόνη της. Μέσος όρος μηνιαίων εσόδων το 18, 3 εκατομμύρια ευρώ. Μέσος όρος μηνιαίων εσόδων το 16, επί προβληματικού και παλαιού και κακού ΑΣΤ, 4,6 εκατομμύρια ευρώ. Μείωση εσόδων, 35%. Τρίτον, η κατάρρευση της τηλεματικής. Ένα έργο πρότυπο. Το ζηλεύανε στην Αθήνα οι αστικές συγκοινωνίες και ο ΑΣΑ. Ο τηλεματικός εξοπλισμός παρέμεινε χωρίς συντήρηση για 6 μήνες και οι πινακίδες στάσεων ασυντήρητες για 12 μήνες. Σήμερα οι βλάβες είναι 121 στο παραπάνω εξοπλισμό. Παραμένουν δυστυχώς ανενεργές 21 από τις 200
εγκατεστημένες έξυπνες πινακίδες στάσεων. Ενώ οι υπόλοιπες 179 δείχνουν λάθος χρόνους αφίξεων. Με άλλα λόγια, μιλάμε για το απόλυτο μπάχαλο στις αστικές συγκοινωνίες. Είναι δε τέτοια η κατάσταση που σε μια κρίση ειλικρίνειας, ακόμα και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Τσίπρας, σε ερώτηση που του έγινε στη συνέντευξη τύπου στη ΔΕΘ, παραδέχθηκε ότι η νέα διοίκηση του ΟΑΣΤ δεν κατάφερε να λύσει τα προβλήματα και ότι πρέπει να της δοθεί μεγαλύτερο χρονικό περιθώριο για να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα. Και χωρίς να ευλογήσω τα γένια της Νέας Δημοκρατίας, θέλω να σας πω ότι όλα αυτά τα είχαμε προβλέψει μέσα στη Βουλή και μέσα στην Επιτροπή, όταν όλοι σχεδόν οι φορείς της Θεσσαλονίκης πανηγυρίζανε για την κρατικοποίηση. Το είχαμε πει από το 2017 και είχαμε πει ότι η κρατικοποίηση του ΟΑΣΤ τελικά δημιουργεί πολλά μεγαλύτερα προβλήματα από αυτά που επιλύει. Και δυστυχώς δικαιωθήκαμε, γιατί η αποτυχία αυτής της κρατικοποίησης, της πρώτης κρατικοποίησης που έχει γίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα τελευταία 30 χρόνια, έχει αποτύχει. Και αυτό δεν το λένε οι κακοί πολιτικοί, κύριε Υπουργέ της Νέας Δημοκρατίας, το λέει το ίδιο το επιβατικό κοινό της Θεσσαλονίκης, το λέει η ίδια η τοπική αυτοδιοίκηση. Κυρίες και κύριοι, αξίζει όμως, εδώ που βρισκόμαστε σε αυτό το φόρουμ, απλά να κάνουμε κριτική ή να ειρωνευόμαστε, κύριε Υπουργέ, δημάρχους, σαν τον κύριο Κυρίζογλου, ο οποίος έχει εκλεγεί 4 και 5 φορές, τουλάχιστον μερικούς θεσμούς από τη θέση του Υπουργού. Δεν θέλω να σας δώσω συμβουλές. Καλό είναι να τους σεβόμαστε. Ειδικά όταν άνθρωποι, σαν τον κύριο Κυρίζογλου, έχουν μια πορεία. Μπορείτε να διαφωνείτε πολιτικά με τον κύριο Κυρίζογλου. Μπορεί εγώ να συμφωνώ, αλλά τουλάχιστον καλό είναι να μην προσβάλλουμε ανθρώπους που έχουν εκλεγεί και είναι αιρετοί. Πού έχουμε φτάσει εδώ, λοιπόν, που είμαστε? Ποια είναι η διαχρονική θέση ενός κόμματος σαν της Νέας Δημοκρατίας? Δεν πρέπει να είναι ότι η κριτική πρέπει να συνοδεύεται πάντα και από κάποιες προτάσεις? Εδώ, λοιπόν, που έχουμε φτάσει, αυτό που χρειάζεται άμεσα είναι η εκπόνηση ενός σχεδίου κρίσης. Crisis management θέλει σήμερα η Θεσσαλονίκη. Γιατί? Για να αποφύγουμε τη πιθανή κατάρρευση του ΟΑΣΤ. Και τονίζω τη λέξη άμεσα, διότι η Θεσσαλονίκη πραγματικά, και αυτό δεν το λέμε εμείς, το λένε οι ειδικοί, κινδυνεύει να μείνει χωρίς λεωφορεία με την κατάσταση που επικρατεί σήμερα στον οργανισμό. Παράλληλα, νομίζω ότι πρέπει να κινηθούμε σε δύο πλαίσια. Το πρώτο είναι να γίνει μια ευρύτατη μελέτη για το πρόβλημα των αστικών συγκοινωνίων στη Θεσσαλονίκη, και μια τέτοια μελέτη σήμερα είναι απαραίτητη να γίνει, διότι θα έχουμε και εν μέρη τη λειτουργία του μετρό μέσα στο 2020. Σε αυτή τη μελέτη δεν θα πρέπει όλοι οι φορείς να τσακώνονται, όπως συνήθως γίνεται στην Ελλάδα. Θα πρέπει να κάτσουν από κάτω, από τον εκάστοτε υπουργό, από την εκάστοτε εκτελεστική εξουσία, και να σχεδιάσουν σοβαρά την επόμενη μέρα των αστικών συγκοινωνιών στη Θεσσαλονίκη. Να καταθέσουν προτάσεις, όχι σαν και αυτές που ακούμε του κύριου Υπουργού, ότι θα έρθουν λεωφορεία στη Θεσσαλονίκη, 700-150. Ναι, όχι, κύριε Υπουργέ, μπορεί να έρθουν και 5.000 με αυτά που μας λέτε, αλλά θα σας διαψεύσει για άλλη μία φορά η πραγματικότητα. Και πρέπει κάποτε, όταν λέμε και κάνουμε σοβαρές προτάσεις, να τις έχουμε κοστολογήσει και να πείτε από πού θα βρείτε τα χρήματα. Και σας είπα ότι εδώ θα είμαστε το Μάιο να τα υποδεχθούμε μαζί στη Θεσσαλονίκη. Γιατί είπατε για το Μάιο. Μετά είπατε, εάν οι διαγωνιστικές διαδικασίες καθυστερήσουν, θα πάει μέσα στο 19. Αλλά μην παίζουμε με τις λέξεις, μην δίνουμε φρούδες ελπίδες στο επιβατικό κοινό της Θεσσαλονίκης. Επομένως, πρέπει να σταματήσουμε να ερχόμαστε σε αυτή την αντιπαράθεση και πρέπει να μην αλλάζει το συγκοινωνιακό έργο μιας πόλης όπως αυτή της Θεσσαλονίκης κάθε φορά που αλλάζει η κυβέρνηση και κάθε φορά που αλλάζει ένας υπουργός. Διότι ένα σοβαρό κράτος οφείλει να έχει συνέχεια. Ακολούθως, και εδώ έρχομαι στο δεύτερο σημείο, θα πρέπει κάποτε να προχωρήσουμε στο μετασχηματισμό, να κάνουμε δηλαδή, άμα θέλετε, ένα re-engineering του ίδιου του ΟΑΣΤ. Γνωρίζουμε ότι δεν μπορούμε
από τη μία μέρα στην άλλη να αναστρέψουμε την απόφαση της κρατικοποίησης, όσο εναντίον κι αν είμαστε σε αυτή την κρατικοποίηση. Αλλά λύσεις μπορούν να βρεθούν έστω και με αυτό το καθεστώς. Και σε αυτό το πλαίσιο και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Μητσοτάκης, από βήματος ΔΕΘ, πρότεινε μία τέτοια λύση, την οποία υοθετεί σήμερα η διοίκηση του ΟΑΣΤ. Μίλησε για την ανάγκη να προχωρήσουμε σε συμπράξεις δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Κάτι που γίνεται άλλωστε σε όλη την Ευρώπη, γιατί δεν ανακαλύπτουμε την πυρίτιδα σε αυτή τη χώρα. Και το παράδειγμα το βλέπουμε τώρα. Έχουμε λοιπόν 320 με 350 λειτουργικά λεωφορεία του ΟΑΣΤ και αυτά πρέπει να κινούνται στο πελεοδομικό συγκρότημα της Θεσσαλονίκης και τα ΚΤΕΛ, έπειτα από διαγωνιστικές διαδικασίες, να πραγματοποιήσουν τα δρομολόγια εκτός του αστικού ιστού της πόλης, όπως άλλωστε γινότανε και στο παρελθόν. Αυτό αποτελεί μια λύση ανάγκης, προκειμένου να μην καταρρεύσει το σύστημα και μείνει το επιβατικό κοινό της Θεσσαλονίκης χωρίς μέσα μαζικής μεταφοράς. Δεύτερον, πρέπει να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο της σιδηροδιαφυγής, το οποίο έχει πάρει τεράστιες, ανεξέλεγκτες διαστάσεις εδώ στη Θεσσαλονίκη. Και αυτό δεν το λέμε εμείς. Αποτυπώνεται στα νούμερα που σας είπα πριν, δηλαδή στα έσοδα του οργανισμού. Τρίτον, και αυτό έχει ξεκινήσει από το Υπουργείο, γιατί βλέπετε δεν είναι όλα αρνητικά, είναι να λειτουργήσει ο νέος ΣΑΣΤ ως φορέας επόπτευσης των αστικών συγκοινωνιών της Θεσσαλονίκης. Να μετατραπεί δηλαδή σε μια ουσιαστική αρχή μεταφορών και όχι απλώς ενός διακοσμητικού γνωμοδοτικού οργάνου. Τέλος, μία άλλη πρόταση, η οποία είναι λίγο πιο εξειδικευμένη, έχει να κάνει με την εμπειρία της Αθήνας και με τις πολλές προτάσεις που έχουν ακουστεί το τελευταίο καιρό, τις έχω διαβάσει και στην ιστοσελίδα σας στο Voria.gr, για το κατά πόσο η Θεσσαλονίκη πρέπει να έχει ένα τραμ. Αυτές οι προτάσεις έχουν έρθει στο παρελθόν και έχω την αίσθηση ότι αρκετοί ειδικοί το έχουν αποκλείσει λόγω της ρυθμοτομίας της Θεσσαλονίκης. Μία άλλη λύση που εφαρμόζεται σε πόλεις με το μέγεθος της Θεσσαλονίκης και με τα κυκλοφοριακά προβλήματα της Θεσσαλονίκης είναι η δυνατότητα λειτουργίας μιας γραμμής που λέγεται BRT, δηλαδή Bus Rapid Transfers. Και αυτό έχει προταθεί από συγκοινωνιολόγους και καλό είναι σε κάποια φάση να το εξετάσουμε. Κυρίες και κύριοι, το πρόβλημα στις συγκοινωνίες στη Θεσσαλονίκη είναι ορατό και το βιώνουν όλοι όσοι τις χρησιμοποιούν καθημερινά. Κάθε μέρα που περνάει και δεν αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα θα μεγενθύνεται και θα κάνουν μελλοντικά την επίλυση του συγκοινωνιακού αυτού προβλήματος ακόμα πιο δύσκολο. Η κατάσταση λοιπόν απαιτεί πρώτον έναν άμεσο και ψύχρεμο σχεδιασμό της επόμενης μέρας και δεύτερον έναν ευρύτερο σχεδιασμό που θα είναι αποτέλεσμα ενός σοβαρού και συλλογικού διαλόγου με όλους τις φορείς, μακριά όμως από πολιτικές και ιδεολογικές αγκυλώσεις. Διότι νομίζω ότι ακόμα και αν έχουμε αντιπαραθέσεις, ο στόχος όλων όσων βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα είναι κοινός. Να αποκτήσει η πόλη της Θεσσαλονίκης ποιοτικές αστικές συγκοινωνίες, τις οποίες, κύριε Υπουργέ, σήμερα δυστυχώς δεν έχει. Αστικές συγκοινωνίες που αρμόζουν στην πραγματική πρωτεύουσα των Βαλκανίων. Ευχαριστώ πολύ.